Μανούλα μου, πως το καλό είμαστε, Μακ, δεν βλέπω τίποτα. Σε μια πυραμίδα στην Αίγυπτο, Μικ. Θα μάθουμε για τον πρόγονό μου, τον Μαξ Φρίχτα. Μπορούσαν να είχαν βάλει ένα παράθυρο. Πού είναι ο διακόπτης? Αχ, έτσι, μπράβο, τώρα βλέπω. Μα τι είναι τούτο, Μακ? Μια σαρκοφάγος, φίλε. Οι Αιγύπτιοι πίστευαν στη μεταθανάτιο ζωή. Γι' αυτό τα ρίχευαν τους νεκρούς και τους έθαβαν με όλα τους τα υπάρχοντα μέσα σε πυραμίδες σαν κι αυτοί. Μα δεν άφηναν τίποτα για τους κληρονόμους. Όχι, Μικ, ήταν πολύ θρήσκοι και πίστευαν πως χρειάζονταν όλα αυτά για τη ζωή μετά το θάνατο. Μάλλον νόμιζαν πως μπορούν να τα πάρουν μαζί τους. Έλα, ας μιλήσουμε για τον πρόγονό μου, τον Μαξ Φρίχτα. Περίμενε με! Τον καιρό που βασίλευαν ο Φαραώ Αμενχοτέπ ο τέταρτος και η σύζυγός του Νεφερτίτη, οι Αιγύπτιοι λάτρευαν πολλούς θεούς. Θεά της γονιμότητας, σε ευχαριστώ που μου έδωσες τόσα πολλά παιδιά. Μα αν συνεχιστεί αυτό, θα πρέπει να ανοίξω ένα σχολείο μόνο για αυτά. Σταμάτα! Όχι άλλα παιδιά, φτάνει! Θεέ της βροχής, έχω να πουλήσω κάτι μήνες. Αν έφερνες μια καταιγίδα, εγώ και το πορτοφόλι μου θα σε ευγνωμονούσαμε αιώνια. Ο Θεέ της γης δυνατά φυτάνεμα. Για να δούμε. Εδώ είμαστε. 44 μαζούμες χωρίς τον Μπαξίση. Ούτε κι αυτός με πλήρωσε. Μα δεν καταλαβαίνω. Γιατί όλοι οι πελάτες μου τις καπουλάρουν έτσι? Στον Αμενχοτέπ δεν άρεσε αυτή η λατρεία στους πολλούς θεούς. Γι' αυτό μια μέρα κάλεσε όλους τους υπηκόους του. Έτοιμος? Σε 3. Ένας συνάδελφος. Καλημέρα από τον Νίλος TV. Μεταδίδουμε τα λόγια του καλού μας Φαραώ Αμενχοτέπ. Παιδιά, τι να κάνω? Συνάδελφε, προσογράφε κόλλατο. Δίνε του κάποιον. Τι θέλω και μιλάω. Φανκφαρών, πάρε το μικρό μου γκούρι για λίγο. Ευχαρίστως μεγαλειοτάτο. Τραβάμος! Βρε πάλιο. Του αρέσει. Εννοώ καλό βασιλόπουλο. Της Αιγύπτου, εγώ Αμενχοτέπ ο τέταρτος, έχω να σας ανακοινώσω κάτι σημαντικό. Έχουμε πολλούς θεούς να κυβερνούν τη μοίρα μας και πρέπει... Και πάνω και κάτω και... Εγώ και ο άντρας μου πιστεύουμε. Πάλι σε λάθος μεριά κοιτάς, καλή μου. Ευχαριστώ, καλέ μου. Τα καινούργια μου γυαλιά είναι χάλια, αλλά μου πάνε πολύ. Λάι της Αιγύπτου, αποφασίσαμε πως από εδώ και στο εξής μόνο ένας θεός θα φωτίζει το δρόμο μας, ο ηλιακός δίσκος του Θεού Ατών. Ναι, όχι. Πάλι καμιλοδρομίες έχουμε. Μα τι σχήνες καμίνες σας αποδράσουν στην συνέντευξη. Φτάσαμε! Αν και ομολογώ πως δεν μοιάζει πολύ με το Σικάγο του 30. Νόμιζα πως είπε στην εποχή του Φαραώ, όχι στο Σικάγο του 30. Άντε τώρα να τελειώσουμε την ένα της. Έχει τις ταινίες εκτός κι αν θες να μείνεις από δουλειά. Κάτι δεν μου πάει καλά εδώ πέρα. Αυτό το αυτοκίνητο από ταινία δεν είναι? Όπως έλεγε ο άντρας μου, έχουμε καθορίσει κάποιες οδηγίες για τη λατρεία του νέου μας Θεού. Άσε με βραβεροντέρας, άσε με! Θα προσευχόμαστε μόνο στον Ατών. Και η λατρεία του Θεού του ήλιου θα περιλαμβάνει κάθε σφαιρικό αντικείμενο. Ωραία, θα λατρεύουμε μια μπάλα. Ωραία, πολύ ωραία. Μια στρογγυλή οθόνη τώρα, θα βλέπουμε όλη την εικόνα. Αυτά τα τριγωνικά παιχνίδια δεν λένε, αυτό είναι πολύ πιο διασκεδαστικό. Τριγωνικές πίτσες, Προτιμώ ένα από αυτά τα νέα στρογγυλά χάμπουργκερ, είναι ό,τι πρέπει για μένα. Έχω μια ιδέα. Αν ενώσω αυτά όλα μαζί. Πολύ καλό, δοκιμάστε αυτές τις στρογγυλές πίτσες, είναι νοστιμότατες. Δώσου και εμένα μία. Τα στρογγυλά φρούτα είναι της μόδας τώρα. Η κυρία είναι σοφή, το στρογγυλοκούρεμα είναι πολύ της μόδας. Ο αντίκτυπος αυτής της απόφασης φάνηκε αμέσως, καθώς πατροπαράδοτα έθιμα άλλαζαν. Μαξ Φρίχτα, έχω κάτι για σένα. Λοιπόν, αυτό είναι που ήθελες, Τέλεια, Will. Ελαφριά και εύκολη στη χρήση. Είναι ό,τι χρειαζόμασταν. Φαινόταν πως η παραδοσιακή σε σχήμα πυραμίδας μπάλα θα ξεχνιόταν, αν και κάποιοι πολύ σύντομα τη χρησιμοποίησαν διαφορετικά. Ίσως έτσι άρχισε το ράγμπι,
Πιθανόν, Μικ, πιθανόν. Η νέα μπάλα που σχεδίασε ο Μαξ Φυρίχτρας γρήγορα έκανε το σπορ πολύ δημοφιλές. Ακόμα και οι Φαραώ είχαν δική τους ομάδα. Με τις καινούργιες μπάλες θα λουστούμε στο φως της δόξας. Θα λουστείτε στις μπάλες. Όση προπόνηση έλειπε στους Φαραώ την ισοφάριζαν με τη φιλοξενία, παρέχοντας τεράστιες ποσότητες φαγητού για να τονώνεται το ηθικό των παικτών. Τονώνετε και το στομάχι, είναι μπουρλιά. Η θερμοκρασία του ψητού κοτόπουλου, φαγητό στη γλώσσα και τα πόδια του. Σαν χειρομέρια, ώρα να Η με ομάδα των γυράξουμε. Φαραώ είχε επίσης την καλύτερη ιατρική φροντίδα. Μήπως τους παραχαϊδεύουνε? Σε αντίθεση με την άνετη ζωή της ομάδας των Φαραώ, υπήρχαν σκλάβοι που δούλευαν από το πρωί ως το βράδυ στα λατομεία. Πάλι από τα άγρια χαράματα, μισώ αυτή τη δουλειά. Και κοιμόμουν τόσο ωραία πάνω στην άμμο κάτω από τα αστέρια. Νιώθω πως μόλις με πάρει ο ύπνος με ξυπνάει να πάω για δουλειά. Κουνηθείτε τσεμπέλιδες, έχουμε να χτίσουμε 3 πυραμίδες πριν το φαγητό. Μα το ποδόσφαιρο σύντομα θα πεζόταν ακόμα και από τους σκλάβους. Τουλάχιστον δεν ήξεραν πως χτίζεται μια ομάδα, έτσι. Χρειάζομαι ανάσες. Ναι, να ξεπιαστούμε λίγο. Μια από τις πιο ενδιαφέρουσες ομάδες της εποχής ήταν εκείνη των σκλάβων που ανήκαν στον εκατομμυριούχο Σπάγκο. Κοίτα τους Μαξ Φυρίχτρα να τους αφήνουν να πέσουν όπως επιθυμεί ο Φαραώ και δεν υδρώνει καθόλου το αυτάκι τους. Θα έπρεπε να χαίρονται μετά από 16 ώρες δουλειά. Ίσως πρέπει να σκεφτείς να αφήνεις να κάνουν ένα διάλειμμα το μεσημέρι και όχι το απόβραδο. Σπάγκε, θα αποδίδουν καλύτερα. Αυτοί οι τύποι δουλεύουν σαν τα σκυλιά οι καημένοι. Κουράζομαι και μόνο που τους βλέπω. Εντάξει, δώσ' τους διάλειμμα. Ωραία, έτσι. Οι σκλάβοι βρήκαν χρόνο να παίξουν ποδόσφαιρο. Πάρα πολύ ωραία. 2,45 λεπτά με ένα 15 λεπτό διάλειμμα στα μισά. Μετά γυρνάτε κατευθείαν στη δουλειά. Παιδιά, αυτό ανασφραγίζει στη φιλία Ο μας. χρόνος πραγματικού παιχνιδιού ήταν ακόμα πολύ λίγος. Τώρα πήγαινε να τη φέρεις. Εγώ πάω, πότε θα μας δώσουν περισσότερες μπάλες? Το πρόβλημα ήταν πως οι σκλάβοι δεν ήταν καλά εξοπλισμένοι. Πόση ώρα παίζουνε? 90 λεπτά, μα! Με τίποτα, τέρμα το παιχνίδι. Οι σκλάβοι ωστόσο ήθελαν κι άλλο χρόνο. Χρειαζόμαστε κι άλλη ώρα. Με τόσες φορές που βγαίνει έξω η μπάλα δεν παίζουμε καθόλου. Έχετε 90 λεπτά και ούτε μισό παραπάνω. Στο μεταξύ, ρε μεσκέδες, γυρίστε στη δουλειά. Μισό λεπτό, έχω τη λύση. Θα παίζετε 45 λεπτά κάθε ημίχρονο, μα οι διακοπές θα πρέπει να φερούνται. Είναι κανόνας του παιχνιδιού, κύριοι. Θα μου πάρουνε τον αέρα. Ωραία ιδέα, κύριε Σφυρίχτρα. Ας είναι, αλλά να έχετε πολύ περισσότερες μπάλες. Από εκείνη τη στιγμή οι σκλάβοι κατάλαβαν πως το ποδόσφαιρο βοηθούσε να αυξηθεί ο ελεύθερος Κάθε τους φορά που χρόνος. σταματάει ο αγώνας, σταματάει και το ρολόι. Μα ο κανόνας καθορίζει να παίζουμε 90 λεπτά. Όσο λοιπόν καθυστερούμε, τόσο πιο πολύ ξεκουραζόμαστε. Σειρά μου τώρα! Εντάξει, Μινευτρόνα, τελείωσα. Φέρτε τον αναπληρωματικό! Εντάξει. Ωραία, παίξαμε. Τα λέμε αργότερα, έτσι. Πώς θα πας? Πώς θα πας εσύ? Καλά, ωραίο παιχνίδι. Πες μου τώρα, στο σπίτι καλά. Το κάνουν επίτηδες για να αποφύγουν τη δουλειά. Ο χρόνος που χάνεται στις αλλαγές των παικτών πρέπει να αφαιρείται. Είναι κανόνας του παιχνιδιού. Το πόδι μου, χρειάζομαι επειγόντως γιατρό. Το πόδι μου. Τι? Χρειάζομαι φορείο. Ο χρόνος που χάνεται στους τραυματισμούς πρέπει επίσης να αφαιρείται. Εξαιτίας της υπερβολικής ποσότητας επιδέσμων, η ομάδα των σκλάβων έγινε σύντομα γνωστή ως οι Μούμιες. Ορίστε. Ώστε αυτοί οι σκλάβοι νομίζουν πως θα με καβαλήσουν εύκολα. Οι σκλάβοι φώναξαν μέχρι και μια πραγματική μούμια, τον Ράιμοντ. Ραϊμόντ, θα μου σκέψεις όλους τους επιδέσμους σου. Καλά, είσαι καλύτερα έτσι. Ο Σπάγκος είχε θυμώσει που οι σκλάβοι έχαναν τόσο χρόνο από τη δουλειά, μα ο Μαξ Φυρίχτρας βρήκε τη λύση. Λυπάμαι, παιδιά, μα θα πρέπει να σας τιμωρώ κάθε φορά που καθυστερείτε για τους παρακάτω λόγους. Πρώτα απ' όλα το θέμα των αλλαγών. Πάρε μια κίτρινη κάρτα για καθυστέρηση την ώρα της αλλαγής. Τι πόνος, το πόδι μου πονάει πολύ. Κίτρινη κάρτα και σε σένα, γιατί προσποιείσαι τον τραυματία για να κερδίσεις χρόνο. Είναι κανόνας του παιχνίδιου, φίλε. Ελάτε εδώ
σηκώστε πίσω την μπάλα, ελάτε παιδιά, κάντε σέντρα. Αν οι θεατές κρατάνε την μπάλα, ο χρόνος θα σταματάει. Θα υπάρχουν πολλές εφεδρικές μπάλες για να μην χάνουμε χρόνο. Όπως και προσωπικό ειδικά εκπαιδευμένο για να επαναφέρει γρήγορα την μπάλα. Ξέρω πως θα καθυστερήσουμε κι άλλο. Αν το πετύχει αυτό το σουτ, ο πιτσιρικάς θα χρειαστεί γιατρό. Ο χρόνος σταματά επίσης αν η μπάλα βγει από το στάδιο. Είναι κανόνας του παιχνιδιού. Ναι, αλλά δεν πήρα κίτρινη κάρτα. Αυτό σημαίνει πως μπορώ να το ξανακάνω. Αν ο παίκτης καθυστερεί πετώντας την μπάλα μακριά, ενώ είναι ήδη εκτός γηπέδου, τότε παίρνει κίτρινη κάρτα. Έχασα τελείως την μπάλα, τι βλάκασε. Οποιαδήποτε καθυστέρηση στην εκτέλεση ενός φάουλ είναι επίσης παράπτωμα. Μάλλον δεν μπορώ να κάνω τίποτα σωστά. Είναι η δεύτερη κίτρινη κάρτα που παίρνω. Κατάφερες να πάρεις κόκκινη κάρτα. Ο παίκτης που συμπληρώνει 2 κίτρινες αποβάλλεται και ο χρόνος σταματά μέχρι να βγει. Έλα, Μαξ Φουρίχ, να καθυστερούμε για να ξεκουραστούμε. Το κτίσιμο των πυραμίδων είναι σκληρή δουλειά. Καταλαβαίνω, μην εστρώνε, μα οι κανόνες είναι κανόνες και τους ακολουθούμε. Ο Φαραώ, θέλοντας να προσφέρει μια νίκη στο Θεό Ατών, αποφάσισε η ομάδα του, οι Βασιλίσκοι, να παίξουν τον πρώτο τους αγώνα και αντίπαλός τους να είναι οι Μούμιες. Ο προπονητής Φανκ Φαρών έβαλε τους παίκτες του να προετοιμαστούν πάνω στο κομμάτι του αγώνα που θεωρούσε πιο σημαντικό. Λοιπόν, θέλω να προπονηθείτε όλοι στην απονομή του τροπαίου. Σιγά μην χάσουμε τώρα από τις Μούμιες. Χαρούμενα λοιπόν. Πώς να χαρούμε για ένα τούβλο? Θέλει φαντασία. Εντάξει. Φαντασία, το παρατραβάει. Ναι, ζήτω! Είμαστε πρωτάθλητες! Οι Μούμιες, όντας λιγότερο αισιόδοξοι, αποφάσισαν να προπονηθούν Μην σκληρά. ξεχνάς πως θα γίνει μεγάλο φαγοπότη για τους νικητές. Εμπρός λοιπόν! Περιμένετε, παιδιά! Περιμένετε! Τελικά η μέρα του αγώνα έφτασε και το πλήθος συνέρευσε για να απολαύσει το θέαμα. Ένας τυρί προσεκτικά λίγο, προσεκτικά έτσι μπράβο από την πόρτα, σιγά σιγά. Γι' αυτό οι Αιγύπτιοι περπατούνε πλάγια, είναι ο μόνος τρόπος για να μπουν στο γήπεδο. Κόφι, εδώ είμαι, έλα. Λεμονάδες, γρανίτες, κοκ. Κύριος, δώσ' μου ένα κύπελο. Δεν έχεις κάτι με ανθρακικό, άνθρωπέ μου? Συγγνώμη, θα το φροντίσω αμέσως. Τώρα πήρε αέρα και έχει ανθρακικό. Σε ευχαριστώ. Νομίζω. Σας υπόσχομαι μεγαλειότατες. Σήμερα θα κερδίσετε το πρώτο τρόπαιο για να αρχίσετε τη συλλογή σας. Πολύ χαίρομαι. Θύμησέ μου να ανταμείψω την ομάδα μετά τον αγώνα. Έλα, Σπάγγι, παίξε λίγο με τον Γκούρι για να δω τους παίκτες μας. Ναι, τι ωραία. Γυρίστε στη δουλειά σας, σταμάτα να βουλιάζεις, μπορώ. Γιατί είναι τόσο μακριά οι θέσεις μας, Τζουτζούκο μου? Οι παίκτες φαίνονται σαν μυρμήγκια. Λάθος μεριά, φως της πυραμίδας μου. Ευχαριστώ, Τζουτζούκο μου. Στις Μούμιες φέρονταν ακόμα υπερβολικά βάναυσα και η Νεφερτίτη σκέφτηκε έναν ιδιαίτερο τρόπο για να τους χαράξουν τα νούμερα. Το χειρότερο πληρωματικός δεν είναι πως δεν παίζεις, αλλά είναι τα 13 μαστιγώματα στην πλάτη σου. Πρέπει να γινώσουν τερματοφύλακας όπως εγώ. Ένα μόνο μαστίγωμα και είσαι έτοιμος για τον αγώνα. Η Νεφερτίτη ευτυχώς κατάργησε αυτή τη μέθοδο αρρύθμισης, καθώς με την τύφλα της δεν τους έβλεπε έτσι κι αλλιώς. Ας αποδείξουμε στους Φαραώ πως εμείς οι σκλάβοι αξίζουμε καλύτερη μεταχείριση. Μα πώς να δω μέσα από αυτό το μουμιοποιημένο βλάκα? Σφίξε τον επιδεσμό σου, σκυλαρά, δεν βλέπω τίποτα πια εδώ πίσω. Ναι, ευχαριστώ, τώρα βλέπω πολύ καλύτερα από εδώ επάνω. Δική μου! Τώρα πια είναι δική μου. Φάουλ! Η μπάλα για τις Μούμιες! Οι Μούμιες εκτελούν το φάουλ. Η μπάλα παίρνει τροχιά και γκολ! Οι Μούμιες σκόραραν στη μοναδική ευκαιρία που είχαν. Μη φοβάσαι, Φαραώ. Τους αφήσαμε να βάλουν πρώτη γκολ για να μας υποτιμήσουν. Εκείνος ο ψηλέας σκόραρε. Για το καλό σου, ελπίζω να βγεις σωστός. Το κοιτάς, αγαπητή μου, για πάρ' το λίγο από δεξιά. Καλά το κατάλαβα πως δεν μπορεί να πάρει τα πόδια του. Μήπως θες να γίνεις εσύ μπάλα, Πού είναι η μπάλα? Κάντε στην πάντα.
Μπρέσκι σκόραραν! 1-1 και ισοπαλία. Ποιο σκόραρε, πού σκόραρε. Ελπίζω μόνο να λήξει ο αγώνας. Μην ανησυχείς, οι μούμιες περνάνε στην αντεπίθεση. Και μην κλαις γιατί θα σου μαζέψουν οι επίδεσμοι από το κλάμα. Πολύ ζώρικο το παιχνίδι, έτσι κοντοστούμπι. Για σένα παρά είναι γρήγορο. Ωραίο 1-2, Ρέιμοντ. Κάνε στην άκρη, φιλαράκο, οι μούμιες είναι στην επίθεση. Θα είναι πανεύκολο. Πάρε μια ανάσα για το ημίχρονο μικρέ, το 45 λεπτό τελείωσε. Ωραίο το ταξίδι. Πέναλτι! Τι εννοείς, το ημίχρονο τελείωσε. Μα μπορεί να προσθεθεί χρόνος για να εκτελεστεί πέναλτι. Είναι κανόνας του παιχνιδιού. Το γκολ μετράει και έχουμε ημίχρονο. Ωραίο πέναλτι έδωσε στο τέλος του ημίχρονου. Κάθε προπονητής χρησιμοποιεί με τον τρόπο του το ημίχρονο προς όφελος της ομάδας. Όσοι παίζουμε έπρεπε να ξεκουραζόμαστε για τη συνέχεια, όχι να λαξεύουμε πέτρες για σένα, Τι σπάνιο. περιμένατε, Μασέρ? Λίγη ελαφριά άσκηση θα σας καθαρίσει το μυαλό και θα κάνετε και πρόοδο στις πυραμίδες μου. Ακούστε, χάνουμε με ένα γκολ από τους σκλάβους, μα είμαστε ακόμη στα μισά. Λοιπόν, να τι θα κάνουμε. Τρώτε ήσυχα και ακούτε με. Θα πάμε πρώτοι στην μπάλα, θα βρούμε τον αφύλακτο, θα ανοίξουμε το παιχνίδι, θα παίξουμε από τα άκρα, θα τριμπλάρουμε και θα προσέχουμε τον τύπο με τους επιδεσμούς. Εντάξει, αυτός λοιπόν είναι ο τρόπος. Έχει κανείς ερώτηση? Άραγε ο Φαραώ έχει τέτοια προβλήματα. Εντάξει, παιδες, κάντε σέντρα. Ο υψηλού επίπεδου αγώνας ξαναρχίζει με τις ομάδες να έχουν αλλάξει πλευρές. Πάμε! Τώρα θα δεις! Τώρα θα δεις πως θα σε περάσω! Πώς το έκανε αυτό? Τώρα θα δεις. Χαψόγο! Κοίτα! Μούμια Μαραντόνα, ώρα για σβούρες. Πώς γίνεται η μπάλα να κινείται μόνη της? Ευχαριστώ που επέστρεψες τα ρούχα μου. Ήθελα να σβουριστώ καθάρισμα. Να σε πιάσω. Ωραίο γκολ. Οι μούμιες έχουν σπουδαία ομάδα. Καλύτερα τώρα. Αυτά τα κιάλια πρέπει να ήταν σπασμένα. Πρόσεξε δάχτη μου. Τι σου έλεγα! Μπράβο, μπράβο! Βλέπουμε ένα σπουδαίο αγώνα, καθώς οι μούμιες χορεύουν το χορό της νίκης. Κοιτάξτε τους! Χοντρέ, πρόσεχε ποιος πρόχνεις. Μα απλά σ' ακούμπησε στο σωμάκι. Φάουλ! Χτύπημα! Ναι! Οι μούμιες σχημάτισαν το διάσημο αμυντικό τους φράγμα, την πυραμίδα, ιδιαίτερα αποτελεσματική απέναντι στις βαθιές μπαλιές. Μα είχε ένα μειονέκτημα. Αν η μπάλα χτυπούσε τη βάση της πυραμίδας, θα την κρέμιζε θεαματικά. Πίσω! Ελάτε πίσω, κάντε αυτό που σας είπα! Έτσι, παίξτε σκληρά. Θέλω να δω τους σκλάβους να ματώνουν. Ενώ θέλω την μπάλα να δω να ματώνει. Ματώστε την μπάλα. Άντε, Μαξ τρασφύρα τη λήξη. Μα καταλόγησα πέναλτι και το πέναλτι πρέπει να εκτελεστεί. Ακόμα κι αν ο αγώνας έχει επίσημα λήξει. Είναι κανόνας του παιχνίδιου, βλέπεις. Δεν είναι γκολ, ακυρώνεται. Υπήρξε παράταση χρόνου μόνο για το πέναλτι και καθώς ένας άλλος παίκτης άγγιξε την μπάλα μετά την εκτέλεση, η ανάκτηση έγινε εκτός χρονικού ορίου. Είναι κανόνας του παιχνιδιού. Καθώς το παιχνίδι έληξε ισόβαλο, έπρεπε να πάμε σε παράταση. Σούταρε, σούταρε, σούταρε! Τέλος του πρώτου μισού της παράτασης. Αλλάξτε πλευρές. Μα μετά από ένα ψυχωμένο δεύτερο μέρος, ακόμα δεν υπήρχε νικητής. Πάνω που τα σκόραρα. Όταν ο διαιτητής σφυρίζει τη λήξη του αγώνα, αυτός τελειώνει. Ακόμα κι αν είμαι μπροστά από τον γκολκίπερ. Ο χρόνος παρατείνεται μόνο για τα πέναλτι. 5 παίκτες από κάθε ομάδα που ήταν μες στο γήπεδο θα χτυπήσουν από ένα πέναλτι για να υπάρξει ο νικητής. Λοιπόν, φίλαθλοι, με αυτή την εκπληκτική απόκρουση από το δικτάκια, οι μούμιες μπορούν να κερδίσουν τον αγώνα αν ο Μπόμπι Νίλος καταφέρει να σκοράρει στο τελευταίο πέναλτι. Τοποθετεί τώρα την μπάλα, καθώς το πλήθος μένει βουβό από την αγωνία.
Ηρέμησε ο Μπόμπι, δεν αστοχεί ποτέ. Ο Κουρί θέλει Γκολ! Οι βασιλίσκοι έπαθαν αυτό που λέμε Νίλα στον Νείλο. Μάλιστα, η ομάδα των Φαραώ έπεσε θύμα της κατάρας της μούμιας. Νικώντας την ομάδα των Φαραώ, οι σκλάβοι έγραψαν ιστορία. Μπράβο σας. Παίξατε θαυμάσια. Ευχαριστούμε. Συγχαρητήρια, σας απονέμω αυτό το υπέροχο τρόπαιο. Εδώ, μπάμπα. Ευχαριστούμε. Αυτό είναι το μωρό, καλή μου. Το τρόπαιο ακόμα το κρατάς. Και νόμιζα πως ησύχασε. Ζήτω η μούμια. Ορίστε, βλέπεις τι μπορείς να πετύχεις με παίκτες σκλάβους. Ναι, μεγαλειότατε. Πάβετε να είστε σκλάβοι και η ομάδα σας θα έχει την πλήρη στήριξή μου. Ωραία, και τώρα που θα βρω εργάτες για τις πυραμίδες. Έχει κι αλλού πορτοκαλιές. Παιδιά, έχω μια δουλίτσα για σας. Πολύ ενδιαφέρον το στυλ αυτών των Αιγυπτίων, δεν συμφωνείς, Μακ? Πού είναι? Αχα, ο Μαξφυρίχτρας που οι κανόνες του καθόρισαν τη διάρκεια του παιχνιδιού. Και να το ρολόι του. Σε πειράζει να ξεκαθαρίσουμε κάποιες απορίες που έχω ακόμα για τη διάρκεια του αγώνα? Καθόλου. Ρώταμε. Ο αγώνας διαρκεί 90 λεπτά, σύμφωνοι? Ακριβώς. Ένας ποδοσφαιρικός αγώνας διαρκεί 90 λεπτά. Δηλαδή 90 λεπτά καθαρού παιχνιδιού συνολικά. Στην πραγματικότητα, 2,45 λεπτά, μα με μια 15λεπτη ανάπαυλα στο μεταξύ. Μα υπάρχουν εξαιρέσεις, έτσι? Ναι, ο διαιτητής προσθέτει χρόνο για τις αλλαγές, τους τραυματισμούς των παικτών και τις σκόπιμες καθυστερήσεις. Ωραία, κι αν καταλογιστεί πέναλτι στο τελευταίο δευτερόλεπτο? Ο αγώνας δεν λύγει πριν εκτελεστεί, φίλε μου. Μάλιστα, και μιλώντας για χρόνο πρέπει να βιαστώ. Ως ρεπόρτερ έχω και υποχρεώσεις, Αχα, λοιπόν, όταν ξανάρθεις, καλέ μου Μικ, θα επισκεφθούμε την Κρήτη. Θα σε δω λοιπόν τότε και εσάς μαζί. Στο επόμενο επεισόδιο θα μεταφερθούμε στο 2000 π.Χ. στην Κρήτη, ένα μικρό νησί στη Μεσόγειο. Οι Κρήτες κατασκεύαζαν παλάτια και λαβύρινθους και έκαναν θαυρομαχίες. Μα σύντομα τα ξέχασαν όλα αυτά όταν ο ποδοσφαιρικός πυρετός χτύπησε και την Κρήτη. Μάθετε μαζί μας πώς οι Κρήτες τιμωρούσαν το βρώμικο παιχνίδι. Μάθετε τους κανόνες στην εκτέλεση των φάουλ και απολαύστε ένα τρελό ταξίδι στη χώρα του Μινόταυρου. Μικ, μη φεύγεις ακόμα. Ξέχασες να κάνεις κάτι. Μα τους υπότιτλους δεν τους διαβάζει κανείς. Όλοι θέλουν να τραγουδήσουν καραόκε. Φύγαμε. Now it's time for the fair play song. If you know the tune, then you can sing along. Respect the word of the referee, 'cause he has a voice of authority. Fair play, fair play. Cheating is easy, but never wins the day. Fair play, fair play. It's in the rules of the game. Promote the interests of football. Don't abuse the match officials. Treat all players equally and play to win. Accept defeat with dignity. Don't argue with the referee. Reject corruption in our sport. Protect the name of football. Fair play, fair play. Cheating is easy but never wins the day.